Ο Σεφέρης πρώτο επισκέφθηκε την Κύπρο το 1952. Βασικά ήταν ένα πέρασμα από τη Λέμεσο στο δρόμο του προς τη Βηρητών όταν είχε διοριστεί πρέσβης της Ελλάδας εκεί. Τα ταξίδια του όμως στην Κύπρο ξεκίνησαν ένα χρόνο αργότερα, 1953, 1954 και 1955. Έκαμε εκτεταμένες πολυήμερες επισκέψεις να γνωρίσει το νησί. Στο πρώτο του ταξίδι στην Κύπρο, ο Σεφέρης, ο μετέπειτα νομπελίστας σπίτης μας, επισκέφθηκε την Αμόχωστο και άλλα σημεία ενδιαφέροντος. Στη Λευκοσία πέρασε από το Παγκύπριο Γυμνάσιο, όπου έδωσε και διάλεξη στη Σεβέριο Βιβλιοθήκη. Και βέβαια πήγε και στο Μουσείο Λαϊκής Τέχνης, στον απέναντι χώρο, όπου εκεί γνωρίστηκε με τον Διαμαντή. Μάλιστα, ο Διαμαντής, με τον οποίο θα συνδεθεί με μεγάλη φιλία, ήταν αυτός που θα το οργανώσει και θα το συνοδεύσει στο ταξίδι του, στην περιοδεία του στην περιοχή μας, 4 του Δεκέμβρη το 1953. 4 Δεκεμβρίου 1953, γράφει ο Σεφέρης στο ημερολόγιο του. Πέρα χωριό, Αγία Μαρίνα, παρεκκλήσια Αγίων Αποστόλων, νήσου, Αγία Παρασκευή, Δάλη, Άγιος Μάμος, Άγιος Δημητριανός, τόπος, Αγρίδι, Αρακάτι, Ξύλινο. Πρώτη εντύπωση, απ' εδώ νιώθει κανείς στην Ελλάδα, ξαφνικά ευρύχωρη, πιο πλατιά, το αίσθημα πως υπάρχει ένας κόσμος που μιλά ελληνικά, είναι ελληνικός. Η επίσκεψη του Σεφέρη στην περιοχή ήταν μια δυνατή ανάμνηση σε έναν μαθητή του Δημοτικού Σχολείου του Δαλιού, του μακαριστού σήμερα Κυριάκου Σάβα, ο οποίος θυμάται, όντας 5η τάξη του Δημοτικού Σχολείου, να συνοδεύουν έναν κύριο, ο διευθυντής του σχολείου, για να μιλήσει στους μαθητές. Οι μαθητές βγήκαν στην αυλή. Θυμάται μια γιγαντιαία για τα παιδικά του μάτια φιγούρα. Χαρακτηριστικά ιδιαίτερα δεν μπορούσε να διακρίνει, γιατί όπως έλεγε είχε αντίλια, ήταν ο ήλιος απέναντι του, αλλά θυμόταν ότι τους είπαν αυτός είναι ο σπουδαίος ποιητής. Τα βήματα ακολουθούν μια διαδρομή γνώριμη, εκεί όπου ο Γιώργος Σεφέρης αντίκρισε τις λεπτομέρειες της Κύπρου. Σήμερα στο Ιδάλιον τα ίδια μονοπάτια οδηγούν πρώτα στο εκκλησάκι του Αγίου Μάμα. Άγιος Μάμας, παραδομένος εκεί, μπροστά της σχολείου. Ο χρόνος χτυπά το παλιό καμπαναριό. Πηγαίνουν όλοι. Γράφει ο Σεφέρης στο ημερολόγιό του. Ήταν, θυμάμαι, μια χρυσή ημέρα, στον αυλόγυρο μιας από τις τόσες μικρές εκκλησιές που βρίσκονται σε όλες τις εξοχές του νησιού και δείχνουν το πείσμα της προσήλωσης αυτού του καταφρονεμένου λαού στην παράδοσή του, ύστερα από τόσους αιώνες και τόσες δυστυχίες. Στο φως το χρυσό, πρωινές στάλες βροχής, στο ολίζον τάνθη. Η εκκλησία του Αγίου Μάμα είναι χτισμένη από τοπικό πορόλιθο, πουρόπετρα, όπως λέμε στην Κυπριακή, η οποία υπάρχει άφθονη στην περιοχή του Αγίου Σωτζομένου, όπου υπήρχε από την αρχαιότητα ήδη λατομείο. Βεβαίως εικάζεται, όπως ήταν και συνήθεια στα παλαιότερα χρόνια, οικοδομικών υλικών έτοιμων από τα ερείπια του αρχαίου Ιδαλίου να μεταφερόταν για την ανέγερση άλλων κτηρίων και ενδεχομένως και εδώ να είχαμε τέτοιον υλικό στο περιτύχισμα της εκκλησίας, το οποίο δυστυχώς δεν σώζεται στις μέρες μας, αλλά ευτυχώς μας το έχει διασώσει ο Σεφέρης σε μία από τις ωραίες φωτογραφίες του στην περιοχή. Το φως απ' τη φλόγα, Κεράκι αναμμένο, ψαλμή σιωπηλή. Άγια Μάμα, φώτισε τις ψυχές μας, στείλε ειρήνη. Η εκκλησία του Αγίου Μάμα είναι μια μικρή μονόχωρη εκκλησία,
χωρίς τρούλο, δεν έχει δηλαδή τα χαρακτηριστικά των πλήστων βυζαντινών ναών. Είναι με σκεπή, με στέγη, ανεικονική, δεν έχουμε ίχνη τοιχογραφιών εσωτερικά. Έχει χαρακτηριστικά δυτικότροπα, όπως είπαμε, δεν έχει πολλά ανοίγματα, δεν έχει πολύ φωτισμό. Το φως του ήλιου Την πόρτα σαν φωτίζει. γαλήνη σκορπά. Στο ξοκλήσι αυτό μαζευόταν πολλής κόσμος για να τιμήσει τη μνήμη του Αγίου Μάμα στις 2 Σεπτεμβρίου. Το εκκλησάκι ήτανε πάντα εκεί, σαν τις εποχές. Και γίνεται μεγάλη πανηγύρις. Πήγαινε όλος ο κόσμος και από άλλα χωριά. Υπήρχαν οι ξηροί καρποί, ο σουτσούκος που πουλούσαν στα διάφορα εκεί. Όμως, έναν πράγμα που θυμούμε, υπήρχε έναν κέντρο πριν το σχολείο. Και πάντα έβαλαν αυτόν πλεύτικο και ο κόσμος σε κάθε του και τρώει και αυτόν πλεύτικο. Ήταν μια μεγάλη πανήγυρης η οποία ήταν για το χωριό. Δεν έκαναμε άλλη πανήγυρη. Τώρα κάνουμε και του Αγίου Αντρονίκου. Αλλά τότε ήταν μόνο του Αγίου Μάμα. Και θυμούμε τον Αγίου Μάμα από τα παιδικά μου χρόνια που πήγαινα σχολείο. Πηγαίναμε και προσκυνούσαμε. Μια προσευχή, βήματα του παντού, Νάκης Βαρύλη. Οι μαθητές δεν είχαν σχολείο. Ήταν πιστά τα σχολεία του Παϊμπάτο, τα δυτικά. Και εγώ όπως όλος ευγενετικά έρχονταν. Παναερκότες γύριζε η αυλή του σχολείου και έρχονταν πουλά τα χοκκαράρα τα περίχωρα στο Παναγύρι. Η πόρτα του Αγίου Μάμα έφερε έναν εντυπωσιακό μαντάλι, ανοιχτήρι, με έναν ξυλόγλυψο πουλί, κουκουβάγια, όπως το αντιλαμβάνονται οι επισκέπτες και ο ίδιος ο Σεφέρης. Τόσο τον εντυπωσίασε δε τον ποιητή, που πέρασε ατόφια η κουκουβάγια του Αγίου Μάμα σε στίχους στο σπουδαίο ποίημα του Λεπτομέρειες στην Κύπρο. Η μικρή κουκουβάγια ήταν πάντα εκεί, σκαρφαλωμένη στα νυχτάρι, τα Άγιου Μάμα, παραδομένη τυφλά στο μέλι του ήλιου. Εδώ ή αλλού, τώρα στα περασμένα, χόρευε με ένα τέτοιο ρυθμό το φθινόπωρο. Η αυθεντική πόρτα αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο Μουσείο Λαϊκής Τέχνης. Δεν ξέρω αν από την τότε επίσκεψη του ο Διαμαντής θεώρησε ότι έπρεπε να μεταφερθεί για να προστατευτεί στο Μουσείο Λαϊκής Τέχνης. Αυτό που βλέπουμε τώρα στην εκκλησία είναι πιστόν αντίγραφο της ξύλινης αυτής πόρτας με το μαντάλι, το ανοιχτήρι, το μηχανισμό αυτόν λοιπόν που για να ανοίξει η πόρτα έπρεπε να σπρώξει κάποιος την κουκουβάγια. Η κουκουβάγια παίζει με πολλές σκιές στο εξοκλήσι. Αφήνοντας πίσω το εκκλησάκι του Αγίου Μάμα, τα βήματα οδηγούν στο Αγρίδι, εκεί όπου ο Σεφέρης αντίκρισε τη σιωπή και την απλότητα της κυπριακής γης. Κράτησα τη ζωή μου ταξιδεύοντας, ανάμεσα στα κίτρινα δέντρα κατά το πλάγισμα της βροχής, σε σιωπηλές πλαγιές φορτωμένες με τα φύλλα της οξιάς, καμιά φωτιά στην κορυφή τους. Κατευθύνεται προς την ποταμιά, προς την περιοχή Αγρίδι, όπου επισκέπτεται το εκκλησάκι του Αγίου Δημητριανού και εντυπωσιάζεται τόσο από τη λιτότητα και την ομορφιά του μνημείου, όσο και από την ομορφιά του τοπίου. Κάτι που τον εντυπωσιάζει ιδιαίτερα είναι ένα από τα παλιά παραδοσιακά περιβόλια της Κύπρου, τα κατάφυτα με το πηγάδι και στη μέση το αλακάτι, το οποίο πέρασε στην ποίησή του στο περίφημο ποίημα του «Λεπτομέρειες στην Κύπρο». Ήταν ωραία όλα αυτά, μια περιδιάβαση. Όμως, στο ξύλινο μαγκανοφύγαδο, τα λακάτι, κοιμισμένο στα νησιά της καρδιάς. Μισό στο χώμα και μισό μέσα στο νερό. Γιατί δοκίμασες να το ξυπνήσεις?
Είδες πως βόγγιξε και εκείνη την κραυγή, βγαλμένη από τα παλιά νεύρα του ξύλου, γιατί την είπες φωνή πατρίδας? Είχαμε πάντοτε καλές σχέσεις με μια αμερικανική αποστολή που ερχόντουσαν κάθε καλοκαίρι στο Δάλι και κάναν ανασκαφές στο αρχαίο Ιδάλιο. Προσκαλέσαμε μερικές φορές σε γεύμα την αποστολή την αρχαιολογική. Μια από αυτές τις περιπτώσεις πήγαμε πάλι στην περιοχή, στο Αγρίδι, στην αυλή κάποιου σπιτιού, κάποιου φίλου μας. Εκεί που καθίσαμε, έλαβε τον λόγο ο πρόεδρος του συλλόγου μας, ο κύριος Πιέρος, και ανέφερε στην υπεύθυνη της αποστολής, την κυρία Πάμελα. Πάμελα, ξέρεις, λέει της, εδώ που καθόμαστε εμείς τώρα, ήρθε και κάθισε ο ποιητής Σεφέρης πριν αρκετά χρόνια που επισκέφθηκε το Δάλι και έγραψε ένα ποίημα για το Αλακάτι. Αυτή ενθουσιάστηκε και λέει, «Μα really, σοβαρά μιλάς, εδώ στον τόπο που κάθομαι εγώ τώρα, κάθισε ο Σεφέρης». Λέει, «Είμαι πολύ ευτυχισμένη». Όπως γράφει ο Σεφέρης στο μερολόγιό του, ήταν ένα περιβόλι που έμοιαζε ακατοίκητο. Στη μέση βρίσκονταν ένα παλαιικό μαγκανοπήγαδο από αυτά που ονομάζουν στην Κύπρο Αλακάτι. Όλα από ξύλο, τίποτε σιδερένιο απάνω του, ούτε ένα καρφί και οι κουβάδες του πύληνοι. Ο διαμαντής δοκίμασε να το γυρίσει. Το ξύλο έτριξε, το άφησε και το χάιδεψε με τόση στοργή. Θα έλεγε κανείς πως ήταν δικός του άνθρωπος. Το αλακάτι αυτό αποκτά ιδιαίτερη σημασία για τον ποιητή, μιας και του θυμίζει το μαγκανοπήγαδο της σκάλας στη Σμύρνη όπου είχε μεγαλώσει. Και όπως σημειώνει ο Διαμαντής, είναι αλήθεια ότι είπα κάτι μετά το τρίξιμο, αλλά μόνο ο μεγάλος άνθρωπος και ποιητής θα μπορούσε να συνθέσει φωνή πατρίδας. Παρόλο που δεν καταγράφεται στο ποίημα του επίσκεψη στο Νερόμυλο στο Αγρίδι, εικάζουμε ότι αναπόφευκτα ο ποιητής επισκέφθηκε τους χώρους, γιατί είναι ακριβώς απέναντι από το εκκλησάκι του Αγίου Δημητριανού. Βρισκόμαστε στο Δάλι, στην περιοχή Αγρίδι, μεταξύ της Μεσαιωνικής Εκκλησίας του Αγίου Δημητριανού και του παλιού νερόμυλου του Δαλιού. Ο μήλος αυτός ανήκε σε κάποιον Τούρκον άρχοντα, τον Τζαμάλ Μπέι. Χτίστηκε περί τα τέλη του 19ου αιώνα, μετά γύρω στο 1890, και έφερνε νερό από το ποταμό Γιαλιάν, το οποίο μαζευόταν πρώτα σε ένα δήμα, έναν πρόχειρο φράγμα δηλαδή, και μετά με αυλάκια και υδραγωγεία κατευθυνόταν σε αυτήν εδώ την τοποθεσία, όπου βλέπετε να υπάρχει αυτή η μεγάλη δεξαμένη, την οποία και γέμιζαν ως προετοιμασία για να λειτουργήσει ο μήλος. Αυτή τη στιγμή η δεξαμένη γέμιζε, ειδοποιούσαν τον κόσμο να έρθει για να λέσει το σιτάρι του ή ό,τι άλλον ήθελε να λέσει, και για να λειτουργήσει ο μήλος έπρεπε το νερό αυτό να αφαιθεί, να χυθεί μέσα από αυτήν την καταπακτή που βλέπετε εκεί πέρα, και αργότερα θα δούμε ακριβώς πού καταλήγει αυτόν τον νερό και πώς λειτουργεί ο μήλος. Εκεί στο μήλο ο γέρικος Πεύκος στέκει αγέροχος. Οι ρίζες του, χωμένες βαθιά στη γη, κρατούν τόσα μυστικά. Μικρά χέρια αγκαλιάζουν τον κορμό του. Αυτιά ακουμπούν απαλά στο τραχύ του δέρμα, σαν να θέλουν να ακούσουν τους ψίθυρους του χρόνου. Κλείνουν τα μάτια και αφουγκράζονται και μέσα στη σιωπή ακούνε. Τόσα χρόνια, πόσες φωνές, πόσα γέλια, πόσα βήματα πέρασαν από εδώ. Πόσες φορές ο άνεμος έφερε στα κλαδιά του τους ήχους του νερού, τον ρυθμό του μαγκανοπήγαδου, το τραγούδι των ανθρώπων που δούλευαν τη γη. Εδώ βρισκόμαστε μπροστά από τον λάκκο του νερού, από όπου έπεφτε το νερό που είδαμε από πάνω, τη διοχέτευση του μέσα στο λάκκο. Κάτω στο πάτωμα βλέπουμε τη βάση της φτερωτής. Η φτερωτή ήταν οριζόντια, όπως και η πλειονότητα των νερόμυλων στην Κύπρο, του λεγόμενου ελληνικού τύπου, σε αντίθεση με τον ρωμαϊκό τύπο, όπου η φτερωτή ήταν κάθετη.
η λεγόμενη ανακάτα. Αυτή τη στιγμή σε κινήτων η φτερωτή είχε έναν άξονα κάθετον, ο οποίος άξονας σε κάποιο στάδιο πρέπει να είχε μια τροχαλία, η οποία ενωνόταν με κολάνι, η μάντα, με τις μιλόπετρες, τις οποίες βλέπουμε παρακάτω. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε βασικά την είσοδο στο κτίριο του Μήλου. Εδώ είναι το μεγάλο δωμάτιο της υποδοχής, ας το ονομάσουμε, όπου έρχονταν οι πελάτες με το σιτάρι, τα σακούλια με το σιτάρι, τα ξεφόρτωναν εδώ και περίμεναν τη σειρά τους. Περιμένοντας τη σειρά τους, μπορούσαν να πάνε σε άλλα δωμάτια βοηθητικά του Μήλου, να πιούν το καφέ τους, και όταν ερχόταν η σειρά τους, έπαιρναν το σιτάρι, εκεί που βλέπουμε τις δύο βάσεις, σε μία από το σετ των μιλόπετρων, ανάλογα με το αν ήταν κρυθάρι ή σιτάρι, όπως είπαμε. Έρχονταν οι Χορκανοί, δεν χάρνασαν τα σιτάκια τους δαμέ, ποταμιά, αϊστερδόμενος, ράλι, λίμια, έρχονταν τα κάτω να αρέσουν τα σιτάρια τους. Έχερκε το νερό που δαμέ, πάει κάτω και πήγαιναν ποταμιά αϊστερδόμενον και ποτίζαν τα χωράπια. Το νερό που έχερκε δεν καταρρίσχεται. Σταμάτησε ο Μήλος αυτός να λειτουργεί στις αρχές του 1950 και ο λόγος βασικά ήταν ότι είχαν αρχίσει από τις αρχές του 1900 τη λειτουργία τους μήλοι οι οποίοι λειτουργούσαν με πετρελαιοκίνητοι και λίγο αργότερα ηλεκτροκίνητοι. Ο νερόμυλος σώπασε πια, το νερό δεν γυρίζει τον τροχό του. Οι μιλόπετρες έπαψαν να τραγουδούν τον ρυθμό τους, μα η μνήμη τους ζει στις αφηγήσεις, στις πέτρες που ακόμη κρατούν τον απόϊχο των ημερών του, στα χέρια των ανθρώπων που δεν ξεχνούν, και αν ο Μήλος σταμάτησε, η ιστορία του συνεχίζεται. Στους ψήφιρους της πέτρας και στο τραγούδι του νερού, η ιστορία δεν σωπαίνει. Ο Άγιος Μάμας, ο νερόμυλος, οι λέξεις του σε φέρει, όλα κομμάτια ενός πάζολ που συνεχίζει να συμπληρώνεται. Και εμείς, ταξιδιώτες του χρόνου, κρατάμε στα χέρια μας το κλειδί της ιστορίας, για να μην χαθεί, για να συνεχίσει να μιλά.